Λοιπόν, συνεχίζουμε με την παράγραφο 2.2. Τώρα θα μιλήσουμε για εξισώσεις οι οποίες γίνονται δευτεροβάθμιες έτσι όπως τις μάθαμε κλασικά. Κοιτάξτε, ας πούμε, μια άσκηση. Λέει εδώ να φέρετε τις εξισώσεις της πρώτης στήλης στη μορφή αχ τετράγωνο και β χ και γ ίσον 0 και μετά να συμπληρώσετε τις υπόλοιπες στήλες του πίνακα. Και τι μας ρωτάει? Οι στήλες του πίνακα είναι ο α, ποιος είναι ο συντελεστής του χ τετράγωνο, ποιος είναι ο συντελεστής του χ, ο β δηλαδή, και ποιος είναι ο σταθερός όρος του τριωνύμου, ο γ. Βλέπουμε όμως ότι εδώ η πρώτη εξίσωση, δηλαδή η χ επί χ πλην 1 ίσον με μείον 2, δεν είναι μια κλασική εξίσωση αυτής της μορφής, της αχ τετράγωνο και β χ και γ, οπότε πρέπει εμείς να τη φέρουμε σε αυτή τη μορφή. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα πολλαπλασιάσουμε κάνοντας επιμεριστική στο πρώτο μέλος, δηλαδή θα γίνει χ τετράγωνο μείον χ ίσον με μείον 2, μετά θα φέρουμε το μείον 2 από την άλλη, εδώ δηλαδή, οπότε θα γίνει χ τετράγωνο μείον χ συν 2, έτσι, και εδώ θα μείνει 0. Προσέξτε και τον τρόπο που τα γράφω, δηλαδή πώς είναι ένα μαθηματικό κείμενο. Γράφουμε ολόκληρη τη σχέση, συνεπάγεται, λέγεται αυτό το σύμβολο, ολόκληρη τη σχέση, συνεπάγεται ολόκληρη τη σχέση. Δηλαδή σε κάθε βήμα γράφουμε ακριβώς τι μεταβολές έχει υποστεί αυτή η σχέση. Ωραία, οπότε τώρα αφού τα έφερα όλα στο πρώτο μέλος, πρέπει να δω αυτή η εξίσωση, αυτή εδώ, τι α έχει, τι β και τι γ. Πάμε να τα γράψουμε τώρα εκεί ένα-ένα. Λοιπόν, καταρχάς θα γράψω εδώ τη μορφή της εξίσωσης δευτεροβάθμιας ίσον με το 0. Το α εδώ πέρα είναι ο συντελεστής του χ τετράγωνο που είναι 1. Το β είναι ο συντελεστής του χ που είναι μείον 1 και το γ είναι ο σταθερός όρος του τριωνύμου που είναι το συν 2. Ομοίως και τη δεύτερη. Πάμε στη δεύτερη. Έχω 3χ τετράγωνο συν 4 ίσον 2 επί χ και 2. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Κάνουμε τις πράξεις μας εδώ πέρα. Γράφουμε λοιπόν 3χ τετράγωνο συν 4 ίσον, ας κάνουμε τις πράξεις εδώ, 2 επί χ μας κάνει 2χ και μετά 2 επί 2 μας κάνει συν 4. Και τώρα αφού διώξαμε τις παρενθέσεις θα τα φέρουμε όλα στο πρώτο μέλος. Οπότε πάμε. Ό,τι μετακομίζει αλλάζει και πρόσημο. Εντάξει. Οπότε ξεκινάμε εδώ. 3χ τετράγωνο συν 4 ίσον με 2χ συν 4. Εντάξει. Και τα φέρνουμε όλα στο πρώτο μέλος. Οπότε γίνεται 3χ τετράγωνο συν 4 μείον 2χ. Βλέπετε το μείον που το έκανα ήταν συν, αλλά το μετέφερα στο πρώτο μέλος, οπότε έγινε πλην 2χ. Το ίδιο θα γίνει και το συν 4. Θα πάει στο πρώτο μέλος, θα γίνει πλην 4 ίσον με το 0. Και τώρα πρέπει να βάλω 3χ τετράγωνο μείον 2χ και αυτά εδώ 4 πλην 4 μου κάνουν 0. Φεύγουν, είναι αντίθετα, 4 πλην 4. Οπότε έχουμε αυτό. Άρα γράφω εδώ πως έγινε η 3χ τετράγωνο μείον 2χ ίσον με το 0. Οπότε ποιο είναι το α? Το α είναι ο συντελεστής του χ τετράγωνο, άρα είναι 3. Το β ποιο είναι? Ο συντελεστής του χ, δηλαδή πλην 2. Και το γ είναι ο συντελεστής, ο σταθερός όρος. Δεν έχει σταθερό όρο, άρα το γ είναι 0. Πάμε τώρα και στο τρίτο ερώτημα. Εδώ έχουμε χ πλην 1 στο τετράγωνο ίσον με 2 επί χ τετράγωνο μείον χ. Και θα δούμε τώρα τι πράξεις μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα. Τι σας θυμίζει το πρώτο μέλος? Το πρώτο μέλος σας θυμίζει, αν σκεφτείτε λίγο καλά, αν πατήσετε ένα pause και το σκεφτείτε λίγο καλύτερα, θα σας θυμίζει ταυτότητα. Ποια ταυτότητα είναι? Είναι η, για να δούμε, να τη γράψουμε εδώ πέρα με κίτρινο, είναι η α πλην β στο τετράγωνο. Αυτό είναι α τετράγωνο μείον 2α β συν β τετράγωνο. Ωραία.
Οπότε αυτό είναι. Το α για μένα είναι το χ, έτσι, και το β είναι το 1. Οπότε, τι λέει εδώ, α τετράγωνο, δηλαδή χ τετράγωνο, μείον 2 φορές το α είναι το χ είπαμε, επί β που είναι 1, συν β στο τετράγωνο λέει ταυτότητα, άρα συν 1 στο τετράγωνο, τέλεια, ίσον με. Εδώ τώρα τι θα κάνω εδώ, θα κάνω επιμεριστική ιδιότητα, δηλαδή 2χ τετράγωνο μείον 2χ. Εντάξει, οπότε τώρα έβγαλα όλες τις παρενθέσεις που εμφανίζονται εδώ πέρα. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι να τα φέρω όλα στο πρώτο μέλος. Αλλά είπαμε, όταν μετακομίζει κάτι από το ένα μέλος στο άλλο, αλλάζει πρόσημο. Άρα έχουμε χ τετράγωνο μείον 2χ. Αυτό εδώ κάνει μείον 2χ, έτσι. Συν 1, το 1 στο τετράγωνο κάνει 1. Μείον 2χ τετράγωνο συν 2χ ίσως με το 0. Εντάξει, γιατί το 2χ τετράγωνο έγινε πλην 2χ τετράγωνο και το μείον 2χ συν 2χ. Εντάξει, αυτό έγινε τώρα όλο. Οπότε δεν το κατάλαβες γιατί πας πρώτη δημοτικού. Πάμε τώρα, συνεχίζουμε. Αυτό εδώ είναι χ τετράγωνο μείον 2χ τετράγωνο, πόσο μας κάνει? Μείον χ τετράγωνο. Μετά μείον 2χ συν 2χ φεύγουν, αυτά είναι αντίθετα. Συν 1 ίσον με το 0. Τέλεια. Άρα λοιπόν αυτή η εξίσωση τελικά καταλήγει να είναι αυτή. Μείον χ τετράγωνο συν 1 ίσον με το 0. Εννοώ ότι μετά από πράξεις καταλήγουμε εδώ. Όπου τώρα μπορούμε να βρούμε ποιο είναι το α. Το α είναι ο συντελεστής του χ τετράγωνο. Ποιος είναι? Το μείον 1. Μετά το β είναι ο συντελεστής του χ. Εδώ βλέπω ότι δεν έχω καθόλου μονώνυμο με χ. Άρα είναι 0 ο συντελεστής του. Μετά ποιος είναι ο σταθερός όρος? Το 1, το συν 1. Άρα να το. Εντάξει. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο.